καθημερινότητά τους, να χαίρονται και να είναι περήφανοι για τις υποδομές της πόλης και μετά οι τουρίστες. Συμφωνώ σε αυτό και αυτό ακριβώς θα προσπαθήσουμε να κάνουμε, να είναι πρώτα οι πολίτες και ο τουρισμός που λέμε και που έχουμε στα σχέδιά μας θα κάνει τη ζωή των ανθρώπων εδώ των πολιτών μας καλύτερη. Θα δώσει μια ανάσα, μια πνοή στους πολίτες μας του Δήμου Ιαννητών. Νομίζω ότι οι ψηφοφόροι είναι αυτοί που θα δώσουν την τελική απάντηση στις 25 Μαΐου, γιατί προφανώς θα υπάρξει και δεύτερη Κυριακή. Και είναι αυτοί που θα απαντήσουν αν η Κενάν Μεσαρέ ήταν ένα έργο που άλλαξε τη ζωή τους και την εικόνα της πόλης, ή αν το Υπνοτήριο Στέγων ήταν ένα έργο που άλλαξε την εικόνα της πόλης και τη ζωή τη δική τους. Εσείς τώρα, για να καταλάβω, κυρία Μητροπούλου, θεωρείτε ότι αυτές οι δύο παρατάξεις δεν θα έπρεπε καν να υφίσταται σε αυτή την εκλογική μάχη που έρχεται? Δεν θα έπρεπε να υπάρχουν καν, δεν θα έπρεπε καν να διεκδικούν την ψήφο των πολιτών? Για να μπορούν αυτή τη στιγμή να διεκδικούν την ψήφο των πολιτών, εγώ αν ήμουν στη θέση τους θα προχωρούσα πρώτα σε απολογισμό του έργου μου, κυρίως στα κακό κείμενα. Ναι, σε αυτά τα 5 κομμάτια φταίξαμε. Δεν μας έλειπε η οργάνωση, μας έλειπε οι πόροι, μας έλειπε το 1, το 2, το 3, το 4. Και μετά να προχωρήσουν να ζητήσουν την ψήφο του Γεννιώτη πολίτη. Πάντα στο τέλος όμως μιας θητείας γίνεται αυτό. Λίγο πριν τις εκλογές κάθε δημοτική αρχή κάνει τον απολογισμό της. Μόνο θυμούνται πάντα πριν τις εκλογές. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι ναι, η ανεξάρτητη δημοτική πρωτοπορία υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά πλέον δεν είναι τα πρόσωπα τα ίδια. Δηλαδή πρέπει να δώσουμε προσοχή στα άτομα που απαρτίζουν αυτές τις παρατάξεις. Είστε ελάχιστοι καινούργοι όμως, δυστυχώς. Είμαστε πολύ καινούργοι. Καταρχήν ο ίδιος επικεφαλής έχει διατελέσει 8 χρόνια δήμαρχος. Ο επικεφαλής είναι άλλο. Ο επικεφαλής δεν δρά μόνος του. Δηλαδή, αν αύριο μεθαύριο. Δηλαδή, πλέον έχει χαθεί η προωθητική δύναμη του μοντέλου του δικού σας, για να σας πω έτσι απλά. Κοιτάξτε, αυτές είναι απόψεις διαφορετικών προσώπων. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι μπορεί ο επικεφαλής μας να είναι ο ίδιος, αλλά για μένα καλός είναι ο ίδιος. Απαρτίζεται όμως και από νέα μέλη και από ανθρώπους και ηλικιακά νέα, αλλά και νεόφερτα στα κοινά. Και αυτό θα δώσει άλλη όθηση και άλλη πνοή. Δηλαδή, εγώ προσωπικά είμαι και νεαρή σε ηλικία και συμμετέχω πρώτη φορά στα κοινά, όπως και άλλοι συνυποψήφοι μου. Αλλά αυτό μας κάνει, ζώντας την πραγματικότητα, ζώντας όλα αυτά που συμβαίνουν στην πόλη μας κάνουν να δίνουμε την νέα πνοή, την όθηση που χρειάζεται πλέον, ώστε να αλλάξουμε και να πάμε πλέον με τα νερά αυτής της εποχής μας. Να δούμε και κάποια από τα μηνύματα. Θα διαβάσω ένα μήνυμα. Δεν θα σας ζητήσω όμως να μην απαντήσετε, κυρία Βασιλείου, θα μου επιτρέψετε, διότι αφορά εσάς το συγκεκριμένο μήνυμα. Το διαβάζω όμως γιατί το κάνουμε αυτό στην ανοιχτή γραμμή. Όλα τα μηνύματα που έρχονται είναι μηνύματα που βγαίνουν στον αέρα. Θέλω να ρωτήσουμε την κυρία Βασιλείου τι έχει να μας πει και αν το γνωρίζει ότι στο ψηφοδέλτιό της συμμετέχει κάποιος που στο Facebook επικροτεί ενέργειες της Χρυσής Αυγής. Θα πω λοιπόν ότι η κυρία Βασιλείου είναι απλά υποψήφια. Αυτό, εφόσον υφίσταται κάτι τέτοιο, είναι θέμα του επικεφαλής της παράταξης, του κυρίου Μπαρτζόκα. Θα ήθελα να μην το σχολιάσετε, κυρία Βασιλείου. Σας παρακαλώ. Ούτε πρόκειται να το σχολιάσω του τέλος. Καλησπέρα. Λυπούμαστε πάρα πολύ που λείπει από την ανοιχτή γραμμή ο κύριος Τσόλης. Χαιρόμαστε όμως που θα τον κερδίσει ο Δήμος. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καλησπέρα. Λάθη πολλά. Σωστά τα λέτε, κυρία Κρικόνη, γίνονται από όλους. Ο κύριος Γκόντας έκανε αρκετά για την πόλη. Ο κύριος Φίλιος αντιθέτως δεν έκανε τίποτα. Λυπάμαι που το λέω. Κάνανε εγγένεια για το κημητήριο των αστέγων προεκλογικά και εσείς σαν εκπομπή ένα χρόνο φωνάζατε και τρέχατε για να ζήσουν, ας πούμε, ανθρώπινα. Δεν βγήκε μια μέρα να πει κάτι ή να πάει μόνος του στους άστεγους της Όασης. Γιατί αυτή η εκπομπή είναι αλήθεια ότι έχει ασχοληθεί πάρα πολλές φορές με τα προβλήματα που βιώνουν στην καθημερινότητά τους οι πολίτες. Τα έχουμε αναδείξει πάρα πολλές φορές και θα πρέπει να πω, όπως το έλεγα και πριν από την προεκλογική περίοδο, ότι δυστυχώς δεν ήταν στο πλευρό μας ο Δήμος έτσι όσο όφιλε να είναι. Δεν μας έβλεπε ως συμπαραστάτη και ως βοηθό που θα μπορούσε να μας δει έτσι και μαζί να προσπαθήσουμε να λύσουμε σοβαρά ζητήματα. Να δούμε λίγο το θέμα της κοινωνικής πολιτικής, μια που το μήνυμα αυτό που διαβάσαμε αφορούσε το Υπνοτήριο Στέγων, και να το δούμε λίγο συνολικά. Κυρία Μητροπούλου, πώς θα πρέπει λοιπόν να λειτουργεί η κοινωνική πολιτική σε κάθε Δήμο, συγκεκριμένα στο Δήμο Ιαννητών? Διότι αυτό που είδαμε είναι
κόψαμε τα συσίτια από τη μία μέρα στην άλλη, μειώσαμε τα ΚΑΠΗ, κλείσαμε τα δημοτικά γυμναστήρια, ανοίξαμε κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό ιατρείο, κοινωνικό φαρμακείο. Βέβαια για το κοινωνικό ιατρείο και φαρμακείο είναι ελάχιστοι αυτοί που γνωρίζουν, δυστυχώς, παρά το ότι το λέγανε από τον ΟΚΠΑΠΑ. Είδαμε βέβαια ένα κυφή να δημιουργείται και είδαμε και ένα υπνοτήριο στέγων μετά πολλών κόπων και βασάνων, το οποίο εγκαινιάστηκε πριν από λίγες μέρες σε προεκλογική περίοδο. Σίγουρα το θέμα της κοινωνικής πολιτικής στο Δήμο θα πρέπει να το δούμε πάρα πολύ σοβαρά και να μην το δούμε στα πλαίσια της φιλανθρωπίας. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μεγάλη ανάγκη και δυστυχώς είναι πάρα πολλοί, χρειάζεται να διατηρήσουν την αξιοπρέπειά τους και χρειάζεται ο Δήμος να προχωρήσει σε πράξεις που θα ξεφύγουν από στενά θεσμικά πλαίσια. Αυτή τη στιγμή, ό,τι και αν έχει γίνει στο Δήμο, στο πλαίσιο της κοινωνικής πολιτικής, έμεινε εγκλωβισμένο στο τι μπορούσε να κάνει θεσμικά. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, και δυστυχώς υπάρχουν γύρω μας, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλες ανάγκες και δεν πληρούσαν τις απαραίτητες προϋποθέσεις για να μπουν σε διάφορα προγράμματα και παροχές μέσω της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό που θα πρέπει να το δούμε με συλλογικότητα, νομίζω. Δηλαδή, τέτοιου τύπου εγγένεια υπνοτηρίων προεκλογικά νομίζω ότι θίγουν την αξιοπρέπεια και αυτών των ανθρώπων και των πολιτών. Είναι καθαρά δηλαδή βεγγαλικά προεκλογικά. Ποιες δράσεις θα πρέπει να γίνουν όμως για την βοήθεια της κοινωνικής, για την ενίσχυση της κοινωνικής πολιτικής? Θα πρέπει σε αυτό το τομέα να συνδράμουν όλοι. Δηλαδή, οι δράσεις οι οποίες θα πρέπει να γίνουν μέσα από υποδομές του Δήμου και στα κοινωνικά ιατρεία, που έχει γίνει κάποια δουλειά, και στα κοινωνικά παντοπολεία, να ανοιχτεί αυτό το πράγμα στην κοινωνία, να γίνει μέρος της κοινωνίας, να καταλάβουν όλοι ότι σε αυτόν τον αγώνα στήριξης του συνανθρώπου πρέπει να λάβουν όλοι μέρος. Δεν μπορεί να μείνουμε είτε με εθελοντικές ομάδες, οι οποίες κάποιες υπάρχουν, όπως είναι εμάς η δομή αλληλεγγύης, τα τρόφιμα χωρίς μεσάζοντες. Αυτά τα πράγματα θα πρέπει να τα στηρίξει η ίδια η κοινωνία για να προχωρήσουν μπροστά. Βέβαια, να μην μένουμε όμως στον εθελοντισμό, που σαφώς χρειάζεται, βέβαια, έτσι, αλλά ξέρετε, εφησυχάζουν πολλές φορές οι φορείς. Σου λένε, υπάρχουν εθελοντές, θα βοηθήσουν. Το θέμα είναι να δούμε τι μπορούν να κάνουν οι Δήμοι, τι μπορούν να κάνουν οι αρμόδιοι. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να το δουν οι Δήμοι σοβαρά, ώστε να βρούμε τα κονδύλια εκείνα που θα δημιουργήσουμε τις υποδομές που θα στηρίξουμε αυτές τις ομάδες. Θα πρέπει δηλαδή να δώσουν το βάρος του σχεδιασμού τους, στο να μπορέσουμε να βρούμε έσοδα είτε από ευρωπαϊκά προγράμματα είτε από τα αποδοτικά τέλη για να στηριχτούν τέτοιου είδους δομές. Και επιτέλους, νομίζω ότι μπορούμε να αφήσουμε στην άκρη λίγο και τη γραφειοκρατία σε ορισμένα ζητήματα. Δηλαδή, όταν βλέπουμε τον άλλο να κοιμάται το βράδυ έξω το χειμώνα με υπό το 0 βαθμούς έξω ή το καλοκαίρι σε 40 βαθμούς και να κοιτάμε τη γραφειοκρατία, αν μπορούμε να τον βάλουμε να κοιμηθεί κάπου. Δεν μπορεί να έχουμε ακίνητα του Δήμου τα οποία να είναι κλεισμένα, διάθετα και να μην προχωράμε άμεσα σε χρήση αυτών των χώρων σε τέτοιες ομάδες. Να σας πω, κυρία Τσέπα, κάτι. Έτυχε σε μια συνάντηση με τον διοικητή του νοσοκομείου Χατζικώστα και μου είπε το εξής. Και με τον διοικητή του νοσοκομείου της Δούρωτης. Υπάρχουν, μου είπε ακριβώς, 4 άτομα τα οποία είναι στο νοσοκομείο του Χατζικώστα, άστεγοι, και 4 άτομα στη Δουρούτη τα οποία δεν θέλουν να τα φιλοξενήσουν, δεν ξέρω για ποιο λόγο ακριβώς, οι οποίοι είναι άστεγοι, άποροι και κάθε βράδυ καλούν την ασφάλεια του νοσοκομείου να τους βγάλουν έξω. Είναι τραγικό. Πόσο τραγικό είναι, πόσο δύσκολο είναι ένας Δήμος να περιμαζέψει αυτούς τους ανθρώπους και να τους δώσει ένα πιάτο φαγητό, να τους φιλοξενήσει ένα βράδυ κάπου. Είναι 8 ψυχές σε έναν πληθυσμό της πόλης της τάξης των 160.000 ανθρώπων. Πόσο δύσκολο είναι να το κάνουν αυτό? Δηλαδή, πόσα λεφτά θα πρέπει να σπαταλήσει ο Δήμος για 8 άτομα? 8 ψυχές είναι. Πιστέψτε με, κανένας δεν θα ήθελε να δει φίλους, συγγενείς, γείτονες να βρίσκονται σε αυτή τη θέση. Εγώ όταν το άκουσα αυτό το γεγονός, ειλικρινά αισθάνθηκα πάρα πολύ άσχημα. Και οι πολίτες βοηθούν, έτσι, οι γεννιώτες έχουν δείξει την ευαισθησία τους μέσα από την ανοιχτή γραμμή πάρα πολλές φορές και συνεχίζουν να τη δείχνουν. Και μάλιστα το δείχνουν και έμπρακτα, χωρίς να περιμένουν το Δήμο ούτε από τα συσίτια ή την Εκκλησία για αυτούς τους ανθρώπους. Είναι πραγματικά τραγικό το γεγονός να έχεις 8 ψυχές, γιατί έτσι μπορώ να τις αποκαλέσω εγώ προσωπικά, 8 ψυχές να μην έχουν πού να πάνε να κοιμηθούν το βράδυ ή να φωνάζουν την ασφάλεια του νοσοκομείου να τους βγάλουν έξω. Έτσι, πραγματικά...
Ναι. Θα μου επιτρέψετε να πω σε αυτό το σημείο, αν και το γνωρίζει ο κόσμος, επειδή δεν σταματάει η ανοιχτή γραμμή, μπορεί να αλλάξαμε λίγο τη θεματολογία, όμως συνεχίζουμε να είμαστε εδώ και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και οτιδήποτε χρειαστείτε. Άλλωστε υπάρχουν άνθρωποι που συνεχίζουν να σιτίζονται από τους εθελοντές και συμπαραστάτες και βοηθούς αυτής της εκπομπής και βεβαίως μετά τις εκλογές, πρώτο Θεός, θα επιστρέψουμε και για τα υπόλοιπα. Κυρία Κρικόνη, να δούμε λίγο και τι σκέφτεται η ανεξάρτητη δημοτική πρωτοπορία για το θέμα της κοινωνικής πολιτικής, που είναι, θεωρώ, το πρωταρχικό ζήτημα για κάθε νέα δημοτική αρχή που μπορεί να προκύψει, έτσι, τουλάχιστον σε αυτές τις καταστάσεις που βιώνουμε όλοι μας. Πριν απαντήσω, θέλω να πω ότι και εγώ έζησα τα φοιτητικά μου χρόνια σε μια μεγάλη πόλη που είναι η Θεσσαλονίκη και υπήρχε μέριμνα όχι μόνο για τους άστεγους, αλλά και για τα δέσποτα ζώα, θέλω να πω, και για πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ανήκαν στις ευπαθείς ομάδες. Στη Θεσσαλονίκη δεν θα έβλεπε το χειμώνα άστεγο να μένει στους μείον 10, στους μείον 8 βαθμούς, να κοιμάται σε παγκάκι, να μην υπάρχει μέριμνα για αυτούς τους ανθρώπους, όπως επίσης και για τις κακοποιημένες γυναίκες, στις οποίες υπάρχει ειδική μέριμνα στη Θεσσαλονίκη από ομάδες οι οποίες δρούν και προσπαθούν να διευκολύνουν τις ζωές αυτών των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν και εμείς ασκήσαμε και τα προηγούμενα χρόνια κοινωνική πολιτική και θα συνεχίσουμε να είναι από τις πρώτες προτεραιότητες μας αυτό. Το ότι καταργήθηκαν τα συσίτια από την τελευταία δημαρχία, ναι, είναι ένα θλιβερό γεγονός. Άνοιξε το κοινωνικό παντοπολείο, αλλά δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή το φαγητό πήγαινε έτοιμο στους ηλικιωμένους και στους όλους τους ευπαθείς ανθρώπους οι οποίοι το είχαν ανάγκη. Πλέον πρέπει να πάρει το αστικό η κυρία, η ηλικιωμένη από τη Νέα Ζωή, από την Μπάφρα, από την Κεσάρια, πρέπει να το πάρει το λεωφορείο, να αφήσει το κοινωνικό παντοπολείο, να γυρίσει σπίτι της, να το μαγειρέψει και στη συνέχεια. Εφόσον θα έχει χρήματα να πάρει την συγκοινωνία και εφόσον και θα έχει και ρεύμα στο σπίτι της για να το μαγειρέψει. Ακριβώς. Δηλαδή πρέπει λίγο, είμαστε σε μια εποχή, θα το ξαναπώ, η οποία είναι δύσκολη και πρέπει η κοινωνική πολιτική να ασκηθεί από την επόμενη δημαρχία. Είτε είναι ο κύριος Γκόντας, είτε είναι οποιοδήποτε άλλος, θα πρέπει να είναι μια προτεραιότητα αυτό το πράγμα. Αυτό το θέμα πρέπει να είναι προτεραιότητα. Δηλαδή, στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν γραμμές τις οποίες όταν δεις έναν άστεγο να μπορείς να επικοινωνήσεις αμέσως με τις αρχές ώστε να τον περιθάλψουν. Στα Γιάννενα γιατί δεν συμβαίνει κάτι ανάλογο? Γιατί 3 χειμώνες ολόκληρους και πόσους άλλους χειμώνες πέρασαν δεν υπήρχε μέριμνα για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν άστεγοι, ήταν έξω στο κρύο. Έχουμε γίνει όλοι μάρτυρες τέτοιων περιστατικών θλιβερών και εμένα αυτό το πράγμα δεν θα με αφήσει άπραγη ούτε ακίνητη απέναντι σε τέτοια ζητήματα. Μάλιστα. Να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε σε 2-3 λεπτάκια. Μείνετε μαζί μας. Τώρα η ξυλοτεχνική υπήρου New Home έρχεται κοντά σας με μια νέα πρωτοποριακή υπηρεσία. Φτιάξτε το μόνοι σας. Έρχεστε στο κατάστημά μας, επιλέγετε τα υλικά που χρειάζεστε, κατασκευάζετε τα έπιπλα που ονειρεύεστε, στο σχέδιο, στο μέγεθος και το κυριότερο, στην τιμή που εσείς θέλετε. Φτιάξ' το μόνος σου. Φτιάξ' το μόνος σου. Ξυλοτεχνική υπήρου New Home. Ελάτε να σχεδιάσουμε μαζί με τη βοήθεια των υπολογιστών τις επιπλοσυνθέσεις που επιθυμείτε. Κουζίνες, ντουλάπες, πόρτες, εράφια, πατώματα, ταβάνια και πέλετ. Φτιάξτε μόνοι σας όποια κατασκευή επιθυμείτε για το σπίτι σας. Επιλέξτε το σχέδιο, επιλέξτε το μέγεθος, επιλέξτε και το κόστος. Ξυλοτεχνική Υπήρου. Διεύθυνση 6ο χιλιόμετρο Ιωαννίνων Αθηνών. Τηλέφωνο 2651 094 097. Με την εγγύηση και την υπογραφή των αδελφών Χρυσοστόμου. Πλυντήρια χαλιών, μοκετών, σαλονιών, Θανάσης Κολυγιώτης. Τηλέφωνο 26510 77170. Όνομα που τα τελευταία χρόνια έχει γίνει συνώνυμο με τον άψογο και επαγγελματικό καθαρισμό. Γιατί η πιστοποίηση ISO 9001, η πολύχρονη πείρα, το άρτη εξειδικευμένο προσωπικό, αλλά και ο υπερσύγχρονος εξοπλισμός μας εγγυώνται για τον οικολογικό και υγιεινό σε βάθος καθαρισμό των χαλιών σας, το ζωντάνεμα και τη λάμψη των χρωμάτων, την υπεύθυνη συντήρηση και φύλαξη, καθώς και την ασφαλή
ασφαλή μεταφορά από την παραλαβή μέχρι την παράδοση στο σπίτι σας. Πλυντήρια χαλιών, μοκετών, σαλονιών, Θανάσης Κολυγιώτης. Τηλεφωνήστε στο 26510 77 170. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας για τον καθαρισμό, τη συντήρηση και τη φύλαξη των χαλιών σας ή των μοκετών σας, για τον καθαρισμό του σαλονιού σας ή ακόμη το γενικό καθαρισμό του σπιτιού σας ή του επαγγελματικού σας χώρου. Πλυντήρια χαλιών, μοκετών, σαλονιών, Θανάσης Κολυγιώτης. Τηλέφωνο 26510 77 170. Καλά πάει, μωρέ. Μόνο που έχουμε κάτσει να φάμε σε ένα εστιατόριο και έχει παραγγείλει μόνο νερό. Δεν ζήτησε νερό το παιδί. Ζαγόρι ζήτησε. Στα καλύτερα σε φέρνει. Τα καλύτερα σου δίνει. Και σένα σου πέφτει λιγός. Πες τα ρε Βαγγέλη, που σνομπάρουν τα καλύτερα παιδιά και τα καλύτερα νερά. Πιες το νερό σου, κοπελιά. Μην είσαι νερωτή. Μπράβο ρε Βαγγέλη. Όχι απλά ένα νερό. Ζαγόρι. Δοδονέα εκπαιδευτήρια. 15 χρόνια σταθερά στα καλύτερα σχολεία της Ελλάδας στις πανελλαδικές εξετάσεις. Και φέτος με εντυπωσιακά ποσοστά επιτυχίας. Πρόσθετες ώρες διδασκαλίας στα βασικά μαθήματα. 3 ώρα διαγωνίσματα κάθε Σάββατο. Απόλυτη προσαρμογή στο νέο εκπαιδευτικό σύστημα. Καλοκαιρινά ενισχυτικά μαθήματα γυμνασίου λυκείου. Απόκτηση πτυχίων αγγλικών, γαλλικών, γερμανικών και πληροφορικής. Λειτουργία ομίλων δραστηριοτήτων πολιτισμού, αθλητισμού και γραμμάτων. Με στόχο τη δημιουργία ολοκληρωμένων ενεργών πολιτών. Νέα πρόταση. Προετοιμασία για σπουδές σε Ευρώπη και Αμερική. Δοδονέα εκπαιδευτήρια. Δώστε στα παιδιά σας αυτό που τους αξίζει. Από τον έξω κόσμο, κρατήστε μόνο ό,τι θέλετε. Vial Doors and Windows. Πανελλαδική συμμετοχή. Πανευρωπαϊκή αισθητική. Πανυπηρωτική έκθεση 2014. Με αφιέρωμα σε θέρμανση, ψήξη και εξοικονόμηση ενέργειας. Η Ήπειρος δίνει το παρόν σε ένα μεγάλο γεγονός. Όλοι θα είμαστε εκεί. Από 3 έως 11 Μαΐου, Εάνκη Λιμνοπούλα Ιωάννινα. Ωράριο λειτουργίας καθημερινές 5 με 10:30 το βράδυ. Και Σαββατοκύριακα 10 με 2 και 5 με 10:30 το βράδυ. Υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Ηπείρου. Οργάνωση Κύκλος. Οι εκπτώσεις τελείωσαν. Οι προσφορές όμως συνεχίζονται. Γιατί οι προσφορές στα ηλεκτρικά Παπαδόπουλος δεν σταματούν ποτέ. Και εσύ μόνον κερδίζεις. Κερδίζεις τη μεγαλύτερη ποικιλία, τις καλύτερες προσφορές και τις καλύτερες τιμές της αγοράς. Και όπως πάντα, την καλύτερη εξυπηρέτηση από τους δικούς μας ανθρώπους. Τώρα στα ηλεκτρικά Παπαδόπουλος, με κάθε αγορά σας σε προϊόντα Bloomberg, συμμετέχει στην κλήρωση για ένα ταξίδι για 2 άτομα στην Ευρώπη. Πραγματικές προσφορές, πραγματικό κέρδος για σένα. Γιατί στον Παπαδόπουλο έχεις πολλούς λόγους να χαμογελάς. Ηλεκτρικά Zois Παπαδόπουλος. Και για μεγάλες προσφορές κάθε μέρα, μην μπαίνεις στην πρίζα. Ηλεκτρικά Zois Παπαδόπουλος. Γιατί εδώ σε καταλαβαίνουμε. Ηλεκτρικά Zois Παπαδόπουλος. Εδώ που νιώθεις εμπιστοσύνη. Βαλαωρί του 5, Άλσος. Επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι, ένα μικρό διάλειμμα κάναμε να δούμε κάποια μηνύματα. 250.000 ευρώ για να χτίσουμε σπίτι. Μη γεννιώτες, επενδύσαμε εδώ. Δουλεύουμε και αποδίδουμε δημοτικά τέλη. Δεν έχουμε λάμπα στο δρόμο. Αλλά ποιον δρόμο? Δεν έχουμε δρόμο καν. Δεν κατάλαβα. Έχετε το θράσος να βγείτε για προεκλογικά απαράδεκτη η πόλη στο σύνολό της. Κυρίες, λέει ένας φίλος, ο οποίος έστειλε κι άλλο ένα μήνυμα ότι είναι από το Σταυράκι, λέει. Για να ξέρουμε και για ποια περιοχή μιλάμε. Αυτό δεν είναι Δήμος Ιωαννιτών? Είστε όλοι απαράδεκτοι. Προφανώς δεν εννοείται τις κυρίες που είναι εδώ, έτσι, διότι δεν είχαν καμία συμμετοχή στα του Δήμου όλα αυτά τα χρόνια. Η ψήφος μας δεν θα πέσει στην τύχη σας αυτή τη φορά.
Εντάξει. Ναι. Το θέμα είναι Ιδού η Ρώμος, μπορείτε να κάνετε την επιλογή σας. 18 Μαΐου είναι κοντά, 18 Μαΐου. όλοι πρέπει να δηλώσουν παρόν στις κάλπες και να εκφράσουν αυτό που πιστεύει ο καθένας εκεί. Και όσοι έχουν τα δικαιώματά τους στα χωριά να τα φέρουν στα Γιάννα για να έχουν δικαίωμα λόγου. Για να έχουν δικαίωμα λόγου, πολύ σωστό. Να πω ότι έχουν έρθει είναι 3 μηνύματα τα οποία δεν ξέρω, έχουν κοπεί, αν θέλουν να μου τα ξαναστείλουν, για να μην πούνε μετά ότι δεν τα διαβάσαμε, όχι τίποτα άλλο. Θέλετε να πείτε κάτι, κυρία Κρικόνη, δεν κατάλαβα. Ναι, ότι ο κόσμος θα είναι αυτός ο οποίος θα έχει τον τελικό λόγο. Δηλαδή ο κόσμος θα ψηφίσει, ο κόσμος θα αποφασίσει. Εμείς είμαστε εδώ για να σας πούμε τις διαθέσεις μας, για να σας πούμε τα προγράμματά μας, για να δείτε τις προσωπικότητες τις οποίες αποτελούνται οι παρατάξεις και στη συνέχεια η κάλπη θα είναι αυτή η οποία θα δώσει το αποτέλεσμα. Η μη συμμετοχή δεν θα είναι καλή. Δηλαδή δεν είναι προς όφελος του Δήμου μας να μην συμμετέχουμε στις εκλογές. Σε εμάς είναι ο τελευταίος λόγος και εμείς πρέπει να συμμετέχουμε ενεργά ως πολίτες. Να δούμε λίγο κάτι που μας ενδιαφέρει όλους και έχει να κάνει με την τιμή του νερού, διότι το νερό σε αυτή την πόλη το πληρώνουμε για σαμπάνια. Κυρία Βασιλείου, τι θα γίνει με αυτό? Εμείς έχουμε κάνει κάποιες μελέτες, έχουμε σκεφτεί πώς μπορεί να γίνει μια διαχείριση σωστή της ΔΕΙΑΗ από την επόμενη μέρα, εφόσον βέβαια εκλεγούμε σαν Δημοτική Αρχή. Αλλά βασικός μας στόχος, γιατί δεν μπορώ να πω πολλά, το πρόγραμμα μας θα το ανακοινώσει ο κ. Μπαρτζόκας, είναι να γίνει αναδιοργάνωση της ΔΕΙΑΗ. Και επιτέλους να γίνει αυτή η μηχανογράφηση, η περιβόητη μηχανογράφηση που δεν υπάρχει τόσα χρόνια. Αυτό θα βοηθήσει όμως τη μείωση του νερού, διότι αυτό είναι που καίει τους γεννιώτες. Αν θα μειωθεί επιτέλους το νερό. Βεβαίως. Κύριε Μητροπούλου. Και εγώ θα συμφωνήσω με την κυρία Βασιλείου. Το θέμα της ΔΕΙΑΗ νομίζω ότι θα πρέπει να είναι από τα πρώτα που πρέπει να δούμε και να εξηγιανθεί αυτός ο οργανισμός. Το νερό είναι δημόσιο αγαθό, δεν τίθεται βεβαίως θέμα για την πόλη μας. Αλλά θα πρέπει να δούμε την τιμολόγηση του νερού ενιαία. Δεν μπορεί να έχουμε διαφορετικές τιμολογήσεις σε διαφορετικές περιοχές του λεκανοπεδίου. Αυτή τη στιγμή ακόμα και οι άνθρωποι οι οποίοι είναι έτοιμοι να συνδεθούν με το βιολογικό καθαρισμό βρίσκονται σε ένα οικονομικό αδιέξοδο λόγω της πολύ υψηλής χρέωσής τους για τα δεδομένα τα οικονομικά τα οποία ζούμε. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να δώσει από 1 έως 3 χιλιάρικα περίπου, από ό,τι ακούω από διάφορες περιοχές της πόλης, και να προχωρήσει στη σύνδεση του βιολογικού καθαρισμού. Θα πρέπει να το δούμε. Θα πρέπει επιτέλους να μάθουμε γιατί δεν εισπράττονταν τα χρήματα από οφειλέτες προς τη ΔΕΙΑΗ όλα αυτά τα χρόνια. Πώς δημιουργήθηκαν αυτά τα υπέρογκα χρέη, πώς δόθηκαν χιλιάδες ευρώ σε μελέτες χωρίς να υλοποιηθούν. Γιατί ο βιολογικός καθαρισμός δεν είναι όπως θα έπρεπε να είναι με βάση τις μελέτες οι οποίες έγιναν. Γιατί το νερό να το πληρώνει διαφορετικά ο κάτοικος της Ανατολής και διαφορετικά ο κάτοικος των Ιωαννίνων. Και δόξα τω Θεώ έχουμε νερό. Και δόξα τω Θεώ έχουμε νερό. Δηλαδή δεν ζούμε στη Σαχάρα, ζούμε σε μια περιοχή που βρέχει συνεχώς. Βρέχει συνεχώς, αλλά το καλοκαίρι ξέρετε πολύ καλά ότι κάποιες περιοχές δεν έχουν νερό το καλοκαίρι. Ας βρέχει 350 μέρες το χρόνο, δεν έχει σημασία. Εγώ το είχα ζήσει και στη ΔΕΙΑΗ πριν χρόνια, όταν σαν χημικός έπρεπε να πάω να κλωρίνω δεξαμενές σε κάποιες περιοχές που έπρεπε οι άνθρωποι να προμηθευτούν από τις δεξαμενές. Ιούλιο μήνα και οι εργατικές στο Νεοχωρόπουλο να μην έχουν νερό, μες το καλοκαίρι οι άνθρωποι. Στην Αμφιθέα επίσης, το ξέρετε ότι έρχεται το βράδυ αργά το νερό. Καλοκαίρι. Και όχι μόνο στην Αμφιθέα και στη γειτονιά μου, στην οποία μένω στη Βρυσούλα, που υπάγεται στην πόλη των Ιωαννιτών, το καλοκαίρι ειδικά, μια φορά τη βδομάδα έχουμε διακοπή νερού. Όλα αυτά, δηλαδή, ο κύριος Φίλιος προεκλογικά στα δημοτικά διαμερίσματα υποσχόταν μειώσεις της τιμής του νερού. Αντιθέτως βλέπουμε ότι αύξησε και έδωσε μια μικρή μείωση στο κέντρο της πόλης. Αύξησε τα δημοτικά διαμερίσματα τις τιμές του νερού και τις αποχετεύσεις όλες, τα οποία βλέπουμε να πάσχουν πολλές περιοχές από την αποχέτευση και από τα υψηλά κόστη που υπάρχουν. Όλα αυτά θα πρέπει να μπουν σε μία σειρά και θα είναι αμέσως τις επόμενες μέρες, θα το δείτε στο πρόγραμμά μας, είναι ο τρίτος πυλώνας του προγράμματός μας. Είναι αυτό που έγινε, δηλαδή, αυτό που γίνεται με το νερό, είναι δηλαδή αυτά τα ανταποδοτικά τέλη που πηγαίνουν. Δηλαδή δεν πηγαίνουν στους πολίτες, πηγαίνουν στους υπερχρεών, δηλαδή δεν μπορεί να βγάλει κανείς συμπέρασμα αυτή τη στιγμή. Ναι, για το αν είναι ανταποδοτικά ή όχι. Για πόσο ανταποδοτικά είναι. Πόσο ανταποδοτικά είναι. Και αυτό που είπα και στην κυρία Κρικόνη προηγουμένως, αυτή η λογική του κυρίου Γκότο το 2006, χωρίς παρεξήγηση, πάλι μαζί σας το ξαναλέω, δηλαδή, από 1η του 2007, με ποια λογική να αυξήσει το νερό στην πόλη. Αυτό δεν μπορώ ειλικρινά να το καταλάβω. Οι αυξήσεις που συνέβησαν το 2007
ήταν προς όφελος της πόλης όλων και των πολιτών. Δηλαδή, ήταν ως ανταποδοτικά τέλη, δηλαδή με την αύξηση συνέβησαν και τα αντίστοιχα έργα, αντίστοιχες υποδομές. Πλέον, τα έργα τα περισσότερα, που έγιναν επί οκταετίας κυρίου Γκόντα, πραγματοποιήθηκαν μέσω προγραμμάτων ΕΣΠΑ. Δεν έχει καμία σχέση με την τιμολόγηση. Φυσικά. Και γι' αυτό σας λέω ότι οποιαδήποτε αύξηση υπήρξε προς όφελος ολόκληρου του Δήμου. Πλέον, έχουν αλλάξει οι εποχές, είμαστε σε εποχή μεταρρυθμίσεων, να το ξαναπώ, δεν θέλω να γίνουμε όμως κουραστικοί. Αλλάζουμε τα δεδομένα μας. Έχουμε μία άλλη βάση και σε αυτήν πάνω θα αρχίσουμε να χτίζουμε το νέο μας πρόγραμμα, τη νέα μας δράση. Έχουμε και μισό λεπτό να κάνω μία μικρή παρέμβαση για το θέμα της ΔΕΙΑΗ. Έχω την αίσθηση και νομίζω ότι οι περισσότεροι γενναιόδες πολίτες ότι θα πρέπει να μας εξηγήσουν οι δημοτικοί άρχοντες που είχαν τη διοίκηση της πόλης τα τελευταία χρόνια πώς έχουμε αυτή τη στιγμή μία κατά βάση τεχνική εταιρεία με πλεονάζον διοικητικό προσωπικό και μας λείπουν υδραυλικοί, μας λείπει επιστημονικό προσωπικό, μας λείπουν εργάτες. Πώς θα λειτουργήσει αυτή η επιχείρηση όταν μας λείπουν βασικές επαγγελματικές κατηγορίες? Και δεν είναι μόνο στη ΔΕΙΑΗ, δηλαδή λείπουν όταν πήραν τα πεντάμινα του ΕΣΠΑ πριν λίγο καιρό. Ήταν άνθρωποι γενικών καθηκόντων, γιατί έκανα πρακτική στο Δήμο Θεσσαλονίκης και τα γνωρίζω από εκεί βέβαια, αλλά και εδώ ξέρω ότι στο Δήμο Ιωαννιτών ήταν άνθρωποι οι οποίοι γενικών καθηκόντων έπρεπε να ασχοληθούν με διάφορα έργα που συνέβαιναν στην πόλη και είναι όλοι μέσα στα γραφεία να ασχολούνται με έναν φάκελο, δύο φακέλους, κάποια χαρτιά που πρέπει να μεταφερθούν από το ένα γραφείο στο άλλο. Υπάρχει λοιπόν μια αδυναμία αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού αυτή τη στιγμή στην πόλη. Πώς θα λειτουργήσουν οι υπηρεσίες όταν δεν έχω προσωπικό εκεί που πραγματικά το χρειάζομαι? Άρα οργανώνουμε καλύτερα το προσωπικό μας. Σαφέστατα. Ωραία. Να δώσουμε τώρα μια απάντηση. Δεν είμαστε εμείς αυτοί που πρέπει να δώσουμε την απάντηση, αλλά στην περιοχή Νέα Ζωή, μας λέει ένας φίλος μας, δεν έχουμε νερό σχεδόν 20 μέρες το μήνα το καλοκαίρι. Και ο λογαριασμός έρχεται 100 με 150 ευρώ χωρίς να είμαστε καν στο αποχετευτικό. Τώρα, σε αυτόν τον πολίτη τι να πεις? Τι να πεις, νομίζω το ζούμε και προσωπικά όλοι, έτσι. Πληρώνουμε λογαριασμούς, αλλά έχουμε πισίνη. Δεν έχει συνδεθεί όχι μόνο η Νέα Ζωή, είναι η Ανατολή, είναι τα Καρδαμίτσα εδώ πέρα. Δηλαδή έχουμε πολλές περιοχές από πού να ξεκινήσουμε δηλαδή και πού να τελειώσουμε. Εννοείται αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό δηλαδή, πιστεύω ότι όλες οι παρατάξεις στις οποίες είμαστε σε αυτές τις εκλογές θα έχουμε ένα κοινό στόχο να φτιάξουμε το Δήμο μας, δηλαδή να τον εξυγχρονίσουμε. Το θέμα είναι το μέσο, η διαφορά μας θα είναι στο μέσο να κάνουμε τις αλλαγές και να του δώσουμε όθηση. Αλλά δεν υπάρχει, πιστεύω, υποψήφιος δήμαρχος ή παράταξη η οποία ζητεί την στήριξη του κόσμου αλλά δεν θέλει να κάνει τα αντίστοιχα έργα. Με τα κλεμμένα τι γίνεται, ο εισαγγελέας γιατί αργεί να βγάλει υπόρισμα για να ξέρουμε ποιος τα έκλεψε να μην τον ψηφίσουμε, λέει ο Γιώργος. Κάναμε την συζήτησή μας πριν, Γιώργο, για τα χρήματα που λείπουν για την επεξαίρεση. Αυτό είναι μακράν το χειρότερο πρόβλημα της πόλης, έτσι. Είναι βέβαια. Είναι χρήματα που δεν πρόκειται να επιστρέψουν ποτέ, να μην γελιόμαστε. Ναι. Και χρήματα από τις δικές μας τσέπες. Ακριβώς. Θα μπορούσαν να γίνουν αρκετά πράγματα με 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Έτσι, τουλάχιστον στην καθημερινότητά μας για να γίνει λίγο πιο εύκολη. Λοιπόν, πριν περάσουμε των παρατάξεων, γιατί θέλω να μου κάνετε διάφορα σχόλια, έτσι προς το κλείσιμο, να δούμε λίγο το θέμα του τουρισμού, που είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Με τα Γιάννενα να μπορούν να είναι τουριστικός προορισμός. Ήταν στους 5 χρυσούς τουριστικούς προορισμούς άλλωστε. Αυτό είναι κάτι που θυμάμαι πολύ καλά, το έλεγε συνέχεια ο κύριος Γκόντας, έτσι, ως Δημοτική Αρχή. Τώρα, τι κάνουμε όμως, διότι δεν αρκεί το ότι ήμασταν στους χρυσούς τουριστικούς προορισμούς, θα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε αύριο, πώς μπορούμε να προσελκύσουμε τουριστικό κοινό σε όλα τα είδη του τουρισμού που υπάρχουν, διότι αν έρθουν τουρίστες στα Γιάννενα, σαφώς θα μείνουν και χρήματα στην πόλη μας. Λοιπόν, κυρία Κρικόνη. Έτσι ακριβώς, δηλαδή τις προηγούμενες τετραετίες επί δημαρχίας του κυρίου Νίκου Γκόντα, τα Γιάννενα είχαν μια υψηλή θέση ανάμεσα στους 5 καλύτερους τουριστικούς προορισμούς στην Ελλάδα. Δίπλα στη Σαντορίνη, δίπλα στη Μύκονο, δίπλα σε νησιά τα οποία επισκέπτονται από όλο τον κόσμο άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στη χώρα μας. Έχουμε μια πόλη η οποία μπορεί να κρατήσει έναν τουρίστα 12 μήνες το χρόνο. Δηλαδή δεν είμαστε ούτε χειμερινό ούτε θερινό. Έχουμε τοπίο μόνο για το χειμώνα ή μόνο για το καλοκαίρι. Μπορούμε να φέρουμε τους τουρίστες, να κάνουμε την πόλη μας έναν τουριστικό προορισμό 12 μήνες το χρόνο. Έχουμε μία λίμνη
και ένα νησάκι μέσα σε αυτή τη λίμνη, το οποίο είναι το μόνο κατοικήσιμο νησί μέχρι πριν λίγα χρόνια σε όλο τον κόσμο. Δεν γνωρίζω, για να μην σας πω ψέματα, δεν γνωρίζω αν έχει αλλάξει αυτό. Πάντως ήταν το μόνο κατοικήσιμο νησί μέσα σε λίμνη παγκοσμίως. Τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει. Τα Γιάννενα το μόνο που δεν αποτελούν είναι πόλο έλξης για τους τουρίστες. Βέβαια δεν είναι πόλος έλξης ούτε για εμάς που είμαστε δημότες του Δήμου Ιωνιτών. Πάλι στα σχέδιά μας θα είναι ο τουρισμός. Θα είναι να αξιοποιήσουμε τη λίμνη, να κάνουμε τα Γιάννενα μια μητροπολιτική πρωτεύουσα για τον τουρισμό όλης της Ηπείρου. Γιατί ας πάρουμε και τα ζαγοροχώρια, ας πάρουμε και τα τζουμέρκα, ας δούμε και τα περίχωρα, ας δούμε το χιονοδρομικό μας κέντρο. Δηλαδή, όταν έρχεται ένας τουρίστας, ναι, μένει στην πόλη των Ιωνιτών, αλλά επισκέπτεται και τα γύρω αξιοθέατα. Επίσης είναι στα σχέδιά μας ο Δήμος να έρθει σε συνεργασία με την Περιφέρεια και το Επιμελητήριο και να κάνουν πράξη τη δημιουργία σύγχρονου εκθεσιακού κέντρου για την ανάπτυξη και του εκθεσιακού τουρισμού, αλλά και για την προβολή των τοπικών προϊόντων, τα οποία, όπως γνωρίζουμε, στα Γιάννενα έχουμε τοπικά προϊόντα, πρέπει λίγο να τα αναδείξουμε. Επίσης, θα πρέπει να κάνουμε την πόλη μας ένα πρότυπο διαμονής και διαβίωσης, παίρνοντας ως πρότυπα άλλες πόλεις μεγάλα τουριστικά κέντρα. Τέλος, είμαστε μια πόλη η οποία έχουμε να επιδείξουμε και έναν πολιτισμό και μια ιστορία και θα πρέπει ερχόμενος ο τουρίστας στην πόλη μας, στο Δήμο μας, να παίρνει και ιστορία, όχι μόνο να διασκεδάζει, αλλά να ψυχαγωγείται κιόλας. Ωραία. Κύριε Μητροπούλου. Εγώ θα είμαι λίγο πιο απεσιόδοξη. Γιατί, κύριε Μητροπούλου? Γιατί αν δεν αλλάξει το πολιτικό σκηνικό στο οποίο ζούμε, ο μέσος Έλληνας πολίτης θα κάνει πολλά χρόνια να ξαναπάει διακοπές. Δεν πάει να είναι ο πιο θελκτικός προορισμός στα Γιάννενα. Νομίζω ότι στο θέμα του τουρισμού η στροφή θα πρέπει να είναι προς κατοίκους του εξωτερικού. Δηλαδή, αν δεν αλλάξει η δικιά μας πραγματικότητα, δεν ξέρω ποιος θα μπορεί να πάει έστω και τριήμερο. Δεν συζητάμε για μακροχρόνιες. Ξέρετε τι λένε όμως για τους Έλληνες? Δεν μας βάζει τίποτα κάτω. Θα την βρούμε την άκρη μας. Λίγο με τα γκρουπ που οργανώνουν εκδρομές, λίγο έτσι είναι και τα σχολικά τα εκδρομικά. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να στραφούμε προς μεγάλες αγορές του εξωτερικού. Δεν νομίζω ότι ο μέσος Έλληνας πολίτης, όταν βάλετε με χαράτσια, με λογαριασμούς, που δεν μπορεί να φέρει εις πέρα στις βασικές του ανάγκες, ό,τι υποδομή και αν μπορώ εγώ σαν Δήμος Ιωνιτών να του παράσχω, δεν θα μπορώ να είμαι θερκτικός, γιατί η τσέπη του θα είναι άδεια. Άρα θα πρέπει να... ξένοι τουρίστες. Αυτό ακριβώς θέλω να σου πω. Άρα θα πρέπει να στραφούμε σε επικοινωνία σε εθνικό επίπεδο με άλλα κράτη, να οργανωθούν οι τουριστικοί πράκτορες διαφορετικά, για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε ξένο κόσμο στην πόλη μας. Γιατί, δόξα τω Θεώ, ζούμε σε μια περιοχή που, όπως είπε και η κυρία Κρικόνη, έχει να προσφέρει πάρα πολλά. Έχουμε την Εγνατία που πλέον έχουμε εύκολη πρόσβαση και στα παράλια της Ηπείρου, τα οποία είναι ωραιότατα. Έχουμε τα Ζαγοροχώρια, έχουμε τα Τζουμέρκα, έχουμε το Μέτσοβο, έχουμε πάρα πολλές περιοχές. Άρα θα πρέπει να φροντίσουμε την τουριστική προβολή της χώρας μας διεθνώς. Βέβαια, αεροδρόμιο έχουμε, δεν έχουμε. Αεροδρόμιο έχουμε, δεν έχουμε, γιατί είμαστε και στο χειρότερο σημείο, νομίζω, για αεροδρόμιο στην πόλη. Κυρία Βασιλείου. Εγώ να σας πω, θα σας το πω κάπως αλλιώς. Απεσιόδοξα, αισιόδοξα ή είστε στη μέση εσείς? Όχι, εγώ θα το έλεγα, είμαι πάντοτε, επειδή είμαι αισιόδοξος άνθρωπος, θα το τοποθετήσω κάπως αλλιώς. Καμία δημοτική αρχή μέχρι τώρα, θα το βάλω αυτό εντός εισαγωγικών αυτή τη λέξη, δεν έχει πουλήσει σωστά το όνομα των Ιωνίνων. Έτσι, που σημαίνει ότι δεν έχει δημιουργηθεί ένα brand name της πόλης, το οποίο παγκοσμίως θα το δει, γιατί όλοι το ξέρετε. Ας πούμε, για το τέρας του Λοχνές, για να φτάσεις εκεί, παίρνεις αεροπλάνο, παίρνεις λεωφορείο, αυτοκίνητο και αυτό, για ένα μύθο. Πρέπει να δημιουργηθεί ένας ωραίος μύθος για την πόλη των Ιωνίνων. Πίστευα θα μου λέγατε πρέπει να δημιουργηθεί ένα τέρας. Όχι, βέβαια. Ένας ωραίος μύθος. Έχουμε αξιόλογα στοιχεία της πόλης μας. Έχουμε τόσους ευεργέτες που δεν έχουμε αναδείξει μέχρι τώρα. Πρέπει να κάνουμε μια έμφαση στην στήριξη πολιτιστικών και διεθνών εκδηλώσεων. Μια συστηματοποιημένη προώθηση της πόλης, όχι μόνο σαν τουριστικό προορισμό, αλλά και σαν επιχειρηματική ευκαιρία για πολλούς ανθρώπους, διότι δόξα τω Θεώ μετά την Εγνατία η επισκεψιμότητα έχει αυξηθεί αρκετά. Υπάρχουν στο πρόγραμμά μας, βέβαια θα πούμε και πολύ περισσότερα, θεματικό πάρκο για την προϊστορία στον χώρο του Περάμοντος, δημιουργία ενός μουσείου ευεργετών, καθιέρωση μιας ετήσιας διεθνούς εκδήλωσης, παραδείγματος χάρη θρησκευτικής μουσικής με παράλληλες εκδηλώσεις θεατρικά που μπορούμε να κάνουμε, κάποιες παραχωρήσεις δημοσίων κτηρίων
για ανθρώπους να βλέπουν διάφορες εκδηλώσεις που θα προωθήσουμε. Σε αυτό μέσα να μπορέσουμε να έχουμε και μια εθελοντική εργασία σε άτομα από τρίτη ηλικία ως ξεναγούς και να μπορέσουν και αυτοί να τους δοθεί η ευκαιρία να ξαναζήσουν, αλλά και να μπορέσουν να προσφέρουν στον τόπο. Αλλά η γενική ιδέα είναι μια σωστή, ένας μύθος για τον νομό Ιωαννίνων, ένας μύθος για τα Γιάννενα, καλά φτιαγμένος, έτσι ώστε να προσελκύσουν το δυνατότερο περισσότερο κόσμο. Και θα συμφωνήσω επίσης, θέλω να προσθέσω ότι έχουμε, δηλαδή από την Ήπειρο η μεγαλύτερη πόλη είναι τα Γιάννενα. Έχουμε το λιμάνι της Ιγουμενίτσας, το οποίο καθημερινώς έχουμε πολλές αφίξεις, στις οποίες πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Έχουμε επίσης και διάφορα άλλα αξιοθέατα στην πόλη μας, τα οποία δεν τα γνωρίζουμε και πολλοί γεννιώτες, όπως είναι και τα οχυρά του Μπιζανίου, τα οποία δεν αξιοποιούνται για να δοθεί στον κόσμο να τα ψάξουν, να τα δούνε, να τα μάθουν. Και ένα τελευταίο που έχουμε στην παράταξή μας, θα το δείτε το πρόγραμμα αναλυτικότερα βέβαια, έχουμε ως στόχο με το που θα εισέρχεται στο Δήμο Ιωαννιτών ένας επισκέπτης, ένας τουρίστας, αυτόματα να λαμβάνει μήνυμα στο κινητό του, καλωσορίζοντάς τον στην πόλη μας, τα περίχωρα που μπορεί να δει, τα αξιοθέατα που μπορεί να δει, που μπορεί να μείνει, πώς μπορεί να κινηθεί στην πόλη μας και άλλες τέτοιες κατευθύνσεις, τις οποίες θα βοηθηθεί βέβαια, γιατί ερχόμενος ένας ξένος στην πόλη μας, αν δεν είμαστε εμείς οι γεννιώτες, δεν φέρουμε κάποιους να τους πάμε να δούνε τα αξιοθέατα, δεν θα γνωρίζει ο άνθρωπος που να πάει και τι να δει. Βέβαια είναι να πάει, μέχρι να πάει στο αξιοθέατο, να καταστρέψει το αυτοκίνητό του από τις λακκούβες. Είναι και αυτό, έτσι βέβαια. Αλλά πρέπει δηλαδή, άλλο τρόπο. Απλά στο θέμα του τουρισμού έχουμε αυτό. Στα θέματα του οδικού δικτύου βέβαια έχουμε πολλά διαφορετικά να καλύψουμε βέβαια. Μάλιστα. Επειδή φτάνουμε προς το τέλος, να δούμε λίγο κάποια άλλα πράγματα. Θα ήθελα έτσι λίγο να μου σχολιάσετε αυτή τη σύμπραξη Θωμά Μπέκα Παντελή Κολόκα. Κυρία Βασιλείου, να ξεκινήσω από εσάς. Εσείς ως παράταξη, παρόλο που ακούγονταν διάφορα έτσι από την πορεία, από την αρχή μέχρι σήμερα, λέγατε συνεχώς ότι αυτόνομα θα κατεβείτε στις εκλογές. Κάτι που τελικά κάνατε. Βεβαίως, γιατί ήταν η αρχή. Η αρχή, έχουμε κάποιες αρχές, κάποιες αξίες, τις οποίες ξεκινήσαμε έτσι και θα πορευτούμε μέχρι το τέλος έτσι. Τώρα, όσον αφορά για τη σύμπραξη αυτή, δεν θα ήθελα προσωπικά να το σχολιάσω. Εφόσον θεώρησαν αυτοί σωστά μεταξύ τους ότι μπορεί να το βρουν, καλώς έπραξαν για αυτούς. Κυρία Μητροπούλου, για τη δική σας την παράταξη δεν είχε ακουστεί κάτι για συνεργασία? Όχι. Ήμασταν ξεκάθαροι από την αρχή. Εξάλλου, όταν λέμε ανατροπή, το εννοούσαμε σε όλα τα επίπεδα. Ξεκινήσαμε και συνεχίζουμε ξεκάθαρα μόνοι μας με το δικό μας πρόγραμμα, με τις δικές μας αρχές. Τώρα, όσον αφορά τη σύμπραξη κυρίου Μπέγκα και κυρίου Κολόκα, θα έπρεπε να είναι κάποιος συνομιλητής από την παράταξη να το σχολιάσει αυτό, να μας πούνε πώς, ενώ ξεκινήσανε διαφορετικά, στο τέλος βρεθήκανε, όπως ακούω από πολλούς συνυποψήφιους, δηλαδή υποψήφιους των παρατάξεων αυτών, ότι συγκλίναν τόσο πολύ οι προγραμματικές τους δηλώσεις, ώστε αποφάσισαν να συμπορευτούν. Τώρα, πώς γίνεται να συγκλίνανε τώρα τελευταία και να μην σύγκλιναν εξ αρχής, αυτό θα έπρεπε εκείνοι να μας το εξηγήσουν. Κυρία Κρικόνη. Και εγώ θα συμφωνήσω με τις κυρίες ότι λίγο πριν κατατεθούν τα ψηφοδέλτια, ναι, συνέβη κάτι τέτοιο. Απλά θα το κρίνει ο κόσμος και δεν θα το κρίνουμε εμείς αυτό. Οι δημότες του Δήμου Ιωαννιτών θα είναι αυτοί οι οποίοι θα κρίνουν τη συγκεκριμένη σύμπραξη. Εμείς είμαστε εδώ για να ασχοληθούμε με τα προβλήματα της πόλης και τους πολίτες μας. Δεν είμαστε εδώ για να σχολιάσουμε καμία σύμπραξη. Αυτό θα το κάνει ο κόσμος φυσικά. Ναι, σε αυτό θα ήθελα να συμπληρώσω ότι νομίζω ότι ο κόσμος έχει κουραστεί πλέον από αυτά τα παλαιοκομματικά, από αυτές τις παλαιοκομματικές τακτικές. Δεν νομίζω ότι απασχολεί κανένα μέσο γεννιώτη αυτό το θέμα. Τον απασχολεί πώς θα αναβαθμίσει την καθημερινότητά του. Έτσι ακριβώς. Τα βασικά μας προβλήματα, εννοείται αυτό. Ποιος θα θέλατε αλήθεια να είναι ο αντίπαλός σας, εφόσον η παράταξή σας περάσει στην δεύτερη Κυριακή? Κυρία Βασιλείου, υπάρχει κάποια ιδιαίτερη προτίμηση? Όχι. Όποιος είναι καλοδεχούμενος. Κυρία Μητροπούλου. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Όποιος είναι, είμαστε πανέτοιμοι. Κυρία Κρικόνη. Και εγώ μία από τα ίδια. Εννοείται αυτό ότι η παράταξή μας δεν έχει κάποια πρόβλημα στη δεύτερη Κυριακή με ποιον θα βρίσκεται. Είμαστε εδώ και επίσης ο κόσμος θα είναι αυτός που θα αναδείξει. Με οποιονδήποτε και αν βρισκόμαστε σε δεύτερη Κυριακή, ο κόσμος θα κρίνει, θα αξιολογήσει και θα είναι αυτός ο οποίος θα πάρει την τελική απόφαση. Ωραία. Αν θέλετε, κλείνοντας, να απευθυνθείτε και στους τηλεθεατές, έτσι να στείλετε το δικό σας μήνυμα για τις εκλογές
που έρχονται. Κυρία Βασιλείου. Θα ήθελα να πω καταρχήν ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο αυτόν που είναι μαζί μας, αυτούς που φαίνονται και αυτούς που δεν φαίνονται. Δεν θα τους διαψεύσουμε και πάμε προς τα όλοι μαζί, με δύναμη και ορμή. Κυρία Μητροπούλου. Εγώ θα ήθελα ειλικρινά να απευθύνω μια έκκληση στους γενναιόδους πολίτες να μην αδιαφορήσει κανένας για τις εκλογές. Αυτό είναι κάτι το οποίο ούτως ή άλλως οι υπεύθυνοι πολίτες πρέπει να το κάνουν, πόσο μάλλον αυτή τη χρονική στιγμή. Εάν απαιτούμε σαν πολίτες να αλλάξουν κάποια πράγματα, αυτό πρέπει να το δείξουμε με την προσέλευσή μας στις κάλπες. Δηλαδή η αποχή είναι ό,τι χειρότερο. Με τη συμμετοχή θα λύσουμε τα προβλήματα, όποια και αν είναι αυτά. Έτσι ακριβώς, με το να απέχουμε από την κάλπη, δίνουμε έτσι προτεραιότητα να αποφασίζουν συγκεκριμένα άτομα, συγκεκριμένοι πολίτες. Πρέπει να είμαστε εδώ και εγώ προσωπικά έχω να πω για την παράταξή μας ότι είναι ένας συνδυασμός ανανέωσης, ένας υπερπλήρης συνδυασμός εμπειρίας και ανανέωσης και ευχόμαστε να είμαστε ο συνδυασμός της νίκης. Ωραία, λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και τις τρεις πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία και πραγματικά ελπίζω το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο έτσι να έχει περισσότερο άρωμα γυναίκας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώς σας βράδυ. Κυρίες και κύριοι, να ζητήσω συγγνώμη για κάποια μηνύματα που δεν διαβάστηκαν. Κάποια δεν προλάβουμε, κάποια σας ανέφερα και πριν ότι είχαμε πρόβλημα στην λήψη τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και αυτή την ώρα, άλλη μία Τρίτη, εδώ στην Ανοιχτή Γραμμή. Θα δώσουμε ραντεβού με την Ανοιχτή Γραμμή την επόμενη Τρίτη. Θα τα ξαναπούμε όμως ζωντανά αύριο στις 9 με το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τον τηλεοπτικό σταθμό Βήμα. Ακολουθεί σε επανάληψη το δελτίο ειδήσεων των 9. Να είστε καλά, να προσέχετε, καλό βράδυ.